ετών. Καλημέρα και καλώς σας βρίσκουμε και αυτό το πρωινό της 5ης 16 του Ιούνιου και είμαστε εδώ για να ξεφυλίσουμε για ακόμα ένα πρωινό την πρωινή ατζέντα, την ατζέντα της ημέρας, όλα όσα θα συμβούν κατά τη διάρκεια της ημέρας, αλλά φυσικά με μπόλικο σχολιασμό για όλα όσα συμβαίνουν και στην τοπική μας επικαιρότητα και στην χώρα μας αλλά και ανά τον κόσμο. Βεβαίως, με πολλά πολλά αναλυτικά ρεπορτάζ, κυρίως με την τοπική μας επικαιρότητα, ό,τι συμβαίνει γύρω μας, ό,τι μας προβληματίζει και όπου μπορούμε να βοηθήσουμε μέσω των ρεπορτάζ για την εξεύρεση λύσεων. Μαζί μας ο Γιώργος Μπαλτζόκας στο κεντρικό κοντρόλ στην πόλη του Βόλου, ο Βασίλης Καραμπάς στη Λάρισα, η Έλενα Κυριαζίδου στο τηλεφωνικό μας κέντρο. Ανοιχτές και οι τηλεφωνικές μας γραμμές για να μιλήσουμε, να συζητήσουμε, να ανοίξουμε έναν διάλογο για ό,τι θέματα μας απασχολούν αλλά και για ευχάριστες εκδηλώσεις όπου πραγματοποιούνται. Είμαστε εδώ για να τις πούμε. Επίσης, μπορείτε να μας βρείτε και στο διαδίκτυο, στο Facebook, πρωινή ατζέντα, για σχόλια, για προβλήματα, ό,τι θέλετε να συζητήσουμε φυσικά. Και να πάμε σιγά σιγά να πούμε ότι είχαμε έτσι μια μπόρα μέσα στη νύχτα, πραγματικά. Δεν λέει αυτό το κολοκαιράκι να έρθει για τα καλά, μας κάνει έτσι τα δικά του τερτύπια. Είναι ο καιρός κάπως μπερδεμένος και σήμερα λέει, θα έχουμε έτσι μια βροχερή ημέρα, κάπως καλύτερη ημέρα αύριο Παρασκευή. Και θα έχουμε ένα βροχερό επίσης Σαββατοκύριακο. Οι θερμοκρασίες δεν θα ξεπεράσουν τις επόμενες ημέρες στους 30 με 32 βαθμούς Κελσίου σχεδόν σε ολόκληρη την Θεσσαλία. Εντάξει, δεν μπορούμε να τα βάλουμε και με τον καιρό. Είπαμε τουλάχιστον να μην έχουμε ακραία καιρικά φαινόμενα, να μην έχουμε τέτοια καιρικά φαινόμενα που θα προκαλούν προβλήματα. Με τη βοήθεια τώρα του Γιώργου του Μπαρτζόκα θα πάμε να ρίξουμε μια ματιά στα πρωτοσέλιδα των τοπικών εφημερίδων, στο site του σταθμού μας για να δούμε όλα τα νέα, έτσι όπως καταγράφονται μέχρι και αυτή την ώρα. Ξεκινάμε από την εφημερίδα Ελευθερία, τα όπλα Μητσοτάκη για τις εκλογές. Ο Πρωθυπουργός επέμενε ότι θα γίνουν το 2023 αφού θα έχουμε βγει από την αυξημένη εποπτεία και θα βελτιωθεί το επενδυτικό κλίμα. Στο στόχαστρό του, η μείωση των ασφαλιστικών εισφορών, η ταχύτερη απονομή της δικαιοσύνης, προτεραιότητα της επόμενης τετραετίας. Νέα εποχή στο Πανεπιστημιακό. Εγκαθίσατε το Σεπτέμβριο το σύστημα ποζιτρονιακής απεικόνησης, αισιοδοξία για την πρώτη εξέταση τον Οκτώβρη. Αγκαλιά τώρα με την τρίτη θέση. Μεγάλη ανατροπή και κοντά σε μια ιστορική στιγμή η Λάρισα ΚΑΕ. Πώς μπόρεσε και γύρισε το παιχνίδι από τόσους πόντους διαφορά και κατάφερε και να κερδίσει, πραγματικά της αξίζουν πολλά πολλά συγχαρητήρια. Δράσεις προώθησης τοπικών προϊόντων, θα δούμε αναλυτικό ρεπορτάζ. Ποιες επιχειρήσεις αφορά και ποια προϊόντα. Με λαμπρότητα το ονομαστήριο του Ιερώνυμου, του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτη Λαρίση και την Νάβου, που είχε χθες την τιμητική του. Και αντιπολεμική συνάντηση νέων στις 7 και 10 Ιουλίου στις Νιές της Μαγνησίας. Πάμε και στην εφημερίδα Κόσμος. Επέκταση βοήθεια στα καύσιμα για 3 μήνες, πάνω από 2 ευρώ το λίτρο η τιμή του πετρελαίου κίνηση στη Λάρισα. Η δράση για την πιστοποίηση όσον αφορά τα προϊόντα, τοπικά προϊόντα από την περιφέρεια Θεσσαλίας. Και σήκωσε 6.400 ευρώ από λογαριασμό τουριστικού γραφείου. Βρέθηκε 10χρονος από τα Φάσαλα να κοιμάται σε παγκάκι στα παλαιά του Βόλου. Θα δούμε τι ακριβώς συνέβη, πού ήταν οι γονείς του και βεβαίως πόσο μικρός εντοπίστηκε. Πάμε και στα εφημερίδα Ταχυδρόμος. Αυτοπυροβολήθηκε 79χρονος. Θα δούμε και αναλυτικό ρεπορτάζ και αναβιώνει το διπλοφωνικό στη Μακρινίτσα στο Ιδόλιο ο Μακελάρης, στο μεικτό ορκωτό δικαστήριο. Καρδίτσας δικάζει σήμερα τον 32χρονο στη γερό δολοφόνο. Είχε πάρει αναβολή, θυμάστε, πριν από λίγες ημέρες. Ζωντανεύουν οι σκηνές της τυγερής δολοφονίας των 2 αδικοχαμένων νεαρών. Αφαίρεση τη ζωή από 2 αδέλφια της πρώην σύζυγου του και βεβαίως αφήνοντας πίσω και το παιδάκι του ορφανό από μητέρα. Ώρες αγωνίας για 67χρονο τα ίχνη το οποίο χάθηκαν στην αγριά. Θα δούμε τι ακριβώς συνέβη. Και θα σε καριδώσω, φόραζε 47χρονος Βολιώτης. Τι να πει κανείς. Απευθείας εισαγγελέας με φυλάκιση. Εγκαινιάστηκε η παιδική χαρά στο Αλωνάκι και εδώ έχουμε αναλυτικό ρεπορτάζ. Πάμε και στη Δυτική Θεσσαλία η αλήθεια. Θρίλερ στη θάλασσα. Σε θρίλερ μετατράπηκε το απογευματινό μπάνιο την περασμένη Κυριακή για ζευγάρι καρδιοτσοτών από την Καρδίτσα που παραθέρισε στη Μαγνησία. Η γυναίκα ηλικίας 37 ετών υπέστη κράμπα ενώ κολυμπούσε στο καρνάγιο. Και την παρέσυραν τα ρέματα στην αγριά. Μέχρι να την εντοπίσουν,
λιμενικοί που κινητοποιήθηκαν για βοήθεια. Τέλος καλό, όλα καλά, κρατάμε αυτό. Έργα για την προστασία του νεοχωρίου από τα κατολιστικά φαινόμενα και εκδήλωση για την αηφόρο τουριστική ανάπτυξη από την περιφέρεια Θεσσαλίας. Και πάμε και στο site του σταθμού μας, astra.tv.gr, ένα παιδάκι κοιμόταν σε παγκάκι στη συνοικία των παλαιών του Βόλου. Θα δούμε τι ακριβώς συνέβη σε λίγο. Φωτιά σε αποθήκη τώρα στο Φυτόκο. Πέθανε η Ειρήνη Βελαλή από την πόλη του Βόλου. Και διακοπές ρεύματος αύριο στη Σκιάθο, δείτε σε ποιες περιοχές. Είδε λύκο που κοίτονταν στην άκρη του δρόμου, τρόπαξε. Και αρκάς, πώς μας καλημερίζει ο ίδιος. Και κομιστό κόμμα Ελλάδος καταγγέλει αστυνομική βία σε μέλη του μέσα στο δικαστήριο της Θεσσαλονίκης. Και εμφανίστηκε στο δικαστήριο, είναι ο Ναζί της Χρυσής Αυγής, ο Λαγός και οι λοιποί βεβαίως που αντιμετωπίζουν σε δεύτερο βαθμό πλέον, μιας και βρίσκονται τα τελευταία χρόνια στη φυλακή. Πάμε τώρα σιγά σιγά να ρίξουμε μια ματιά στα όσα συμβαίνουν στην τοπική μας και όχι μόνο επικαιρότητα, να δούμε όλα τα νέα της ημέρας. Και βεβαίως έχουμε τις προκλητικές ενέργειες από πλευράς Ερντογάν, θα τα δούμε σε πολύ πολύ λίγο, αλλά θα ξεκινήσουμε με τα οικονομικά μας, θα ξεκινήσουμε με όλα όσα βαραίνουν την τσέπη μας. Να δούμε λοιπόν τι γίνεται με όλα αυτά τα μέτρα που σιγά σιγά τίθενται σε ισχύ. Αύριο Παρασκευή ανοίγει πλατφόρμα για την επιστροφή των χρημάτων από τα χρήματα που μας έχουν αρπάξει και από την ρήτρα προσαρμογής για το ρεύμα, μέχρι και 600 ευρώ. Και βεβαίως θα δούμε τι γίνεται και με το Fuel Pass, μιας και ο κ. Σταϊκούρας προχώρησε αναλυτικές δηλώσεις. Βεβαίως, όσο παραμένει στα 2,5 ευρώ η αμόλυβδη βενζίνη, όσο το αγροτικό πετρέλαιο έχει φτάσει στα ύψη, όσο φυσικά τα πάντα είναι στα ύψη, ό,τι βοήθεια και να δοθεί φαντάζουν ψίχουλα μπροστά σε όλα αυτά τα οικονομικά προβλήματα που καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε καθημερινά. Πάμε ωστόσο να δούμε τι ανακοίνωσε ο κ. Σταϊκούρας, ο αρμόδιος υπουργός, και για το Fuel Pass και όχι μόνον, και για άλλες σημαντικές αλλαγές που έρχονται στην καθημερινότητά μας. Από τον Ιούλιο θα εφαρμοστούν οι νέες παρεμβάσεις στα καύσιμα και θα έχουν ορίζοντα τριμήνου, όπως τόνισε ο υπουργός οικονομικός Χρήστος Σταϊκούρας. Δεν αποκάλυψε περισσότερα σχετικά με το ύψος των νέων παρεμβάσεων, αλλά και τον τρόπο που θα χορηγηθούν, παραπέμποντας στη συνάντηση που θα έχει την επόμενη εβδομάδα με τον Πρωθυπουργό. Στο ερώτημα αν θα πρόκειται για γενναία παρέμβαση, απάντησε ότι είναι σχετικό, καθώς και για το οικονομικό επιτελείο μπορεί να είναι γενναία, αλλά και για πολίτη ψίχουλα. Να υπενθυμίσω ότι ακόμα οι πολίτες δεν έχουν δει στο πορτοφόλι τους την βοήθεια στην ενέργεια. Έχουμε την αναδρομικότητα στις επιχειρήσεις που ήδη κάποιες επιχειρήσεις μικρομεσαίες τη βλέπουν. Yeah. Δεύτερον, έχουμε την αναδρομικότητα στους πολίτες που θα συζητήσουμε τώρα. Και τρίτον, έχουμε την μεγαλύτερη, πιο γενναία και διευρυμένη παρέμβαση τους μήνες Μάιο και Ιούνιο σε φυσικά και νομικά πρόσωπα, καλύπτοντας όχι μόνο πρώτες κατοικίες, και καλύπτοντας και πάνω από τις 300 κιλοβατόρες και όχι μόνο τις πρώτες κατοικίες. Αυτά είναι σημαντικά χρηματικά ποσά. Μόνο αυτά που θα καταβληθούν αρχές Ιουλίου από την πλατφόρμα προσεγγίζουν τα 300 εκατομμύρια ευρώ. 300 εκατομμύρια ευρώ θα μπουν στο πορτοφόλι του πολίτη. Σε κάθε περίπτωση, τόνισε ότι έως τώρα παρεμβάσεις κυβέρνησης είναι εξαιρετικά γενναίες σε σχέση με τον ευρωπαϊκό μέσο όρο. Σχετικά με τα στοιχεία εκτέλους προϋπολογισμού, ο Υπουργός Οικονομικών τόνισε ότι η πρώτη αίσθηση που υπάρχει είναι πως το Μάιο τα έσοδα θα είναι αυξημένα σε σχέση με τους στόχους κατά περίπου 1,2 δισεκατομμύρια ευρώ. Πάνω από τα μισά έσοδα προέρχονται από τον ένφια, καθώς αρκετοί επέλεξαν να τον πληρώσουν εφάπαξ μετά τη σημαντική μείωση και συνεπώς πρόκειται για έσοδα που το οικονομικό επιτελείο ανέμενε τους επόμενους μήνες. Ο κ. Σταϊκούρας εξήγησε ότι την υπέρβαση των φόρων οργανίζουν μέτρα και παρεμβάσεις εκτός προϋπολογισμού και αναφέρθηκε συγκεκριμένα. Παρεμβάσεις στο ρεύμα 1,1 δισεκατομμύρια ευρώ. Παρεμβάσεις στα καύσιμα έως σήμερα 200 εκατομμύρια ευρώ. Παρέμβαση στο ΦΠΑ 250 εκατομμύρια. Παρέμβαση για τον ΕΦΙΑ 370 εκατομμύρια ευρώ. Ο Υπουργός Οικονομικών τόνισε ότι οι πόροι δεν είναι ατελείωτοι και πως η Ελλάδα έχει δώσει περισσότερα πάλι στις ευρωπαϊκές χώρες, τη στιγμή μάλιστα που έχει το υψηλότερο χρέος της Ευρώπης. Πρόσθεσε πως φέτος αναμένεται πρωτογενές έλλειμμα δαπανών και συνεπώς η λογική δώσε κι άλλα συνιστά εισήγηση αύξηση του ελλείμματος. Εν τω μεταξύ, ακούστε τα πολλά εκατομμύρια και λες πω, τι πολλά εκατομμύρια που έπεσαν στην αγορά. Βέβαια, είναι τόσοι πολλοί δικαιούχοι που πραγματικά είναι κουκίδα στον ωκεανό των οικονομικών προβλημάτων του κάθε νοικοκυριού, της κάθε επιχείρησης. Γιατί δεν δίνουν αγώνα επιβίωσης μόνο οι πολίτες, μόνο τα ελληνικά νοικοκυριά, δίνουν αγώνα επιβίωσης
και οι ίδιες οι επιχειρήσεις για να μπορέσουν να τις κρατήσουν ανοιχτές, να είναι εντάξει απέναντι στις υποχρεώσεις, κυρίως για τα λειτουργικά έξοδα. Δεν κοιτάνε το κέρδος αυτή τη στιγμή, αλλά κοιτάνε να επιβιώσουν, να κρατηθούν, γιατί προβλέπεται ένας πολύ πολύ δύσκολος χειμώνας μπροστά. Όλοι λένε ότι τουλάχιστον άλλη μία χρονιά θα είμαστε στη δίνη αυτής της ενεργειακής πολύ πολύ δύσκολης θέσης που θα βρίσκεται παγκόσμια θα έχουμε τέτοια ενεργειακή κρίση, όχι μόνο στην χώρα μας. Είδαμε χθες και τις ανακοινώσεις του Biden, ο οποίος ο πρόεδρος της Αμερικής είπε ότι ήδη στείνονται σειλό στα σύνορα Ουκρανίας, Πολωνίας και όχι μόνο, για να μπορέσουν να μεταφέρουν άμεσα τα σιτηρά από την Ουκρανία προς την Ευρώπη και όχι μόνο, παγκοσμίως, για να σταματήσει αυτή η πυσιστική κρίση. Βέβαια, θα πρέπει να μας προβληματίσουν πάρα πολλά πράγματα. Δεν γίνεται η κάθε χώρα να εισάγει ένα τεράστιο ποσοστό προϊόντων. Θα πρέπει λοιπόν να καταλάβουμε ότι θα πρέπει να είμαστε και αυτάρκεις. Θα πρέπει να καταλάβουμε ότι έχουμε στην Ελλάδα τις πιο καλές, τις τέλειες, τις ιδανικές, πραγματικά, κλιματολογικές συνθήκες, για να μπορέσει κανείς να καλλιεργήσει την γη. Άρκει βεβαίως να δίνονται κίνητρα, να μπορούν να προφυλάσσουν τα χωράφια τους, να τα θωρακίζουν, να υπάρχει αυτή η αντιχαλαζική προστασία, γιατί απαιτούνται και χρήματα και αν δεν μπορείς να τα επιδοτήσεις, δεν θα μπορέσουν να τα τοποθετήσουν. Άρα λοιπόν θα πρέπει να δούμε σοβαρά κάποια πράγματα. Θα πρέπει να δοθούν ουσιαστικά κίνητρα στους νέους, ώστε να παραμείνουν να καλλιεργήσουν τη γη τους και να είμαστε αυτάρκεις. Γιατί δεν γίνεται δυνατόν κάθε φορά που έχουμε μια τέτοια κρίση ή και μικρότερης κλίμακας να αντιμετωπίζουμε τόσο σοβαρά προβλήματα. Δεν είναι δυνατόν να μην φτιάχνουμε μια δοντογλυφίδα στη χώρα μας. Δεν γίνεται κάθε προϊόν που πιάνουμε στα χέρια μας να λέει made in, να μην πω κτλ. Κτλ. Μια Τουρκία, μια Κίνα, μια Πακιστάν, Αφγανιστάν, δεν ξέρω εν πάση περιπτώσει. Δεν είναι δυνατόν, τα περισσότερα είναι Τουρκία και Κίνα, η αλήθεια είναι, αυτή είναι η πραγματικότητα. Αλλά θα πρέπει λοιπόν να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε και άλλα πράγματα. Βλέπω με μεγάλη χαρά, έχει γίνει μια ομάδα στο διαδίκτυο από τους νέους, οι οποίοι έχουν επιστρέψει, αφήνοντας πίσω καριέρες, αφήνοντας πίσω σίγουρες δουλειές και σίγουρα χρήματα από δουλειές στο εξωτερικό, γιατροί, πολιτικοί, μηχανικοί, οι οποίοι επέστρεψαν στην χώρα μας γιατί θέλουν να τη στηρίξουν, γιατί θέλουν να παραμείνουν εδώ και να προσφέρουν μέσω της επιστήμης τους, μέσω της ανθρωπιάς αν θέλετε, γιατί το να αφήνεις πίσω σου μια καριέρα, να αφήνεις πίσω σου χρήματα και μια στρωμένη δουλειά και να έρχεσαι και να παλεύεις με τα 500, τα 600 και τα 700 ευρώ και την απίστευτη γραφειοκρατία της χώρας μας προκειμένου να ανοίξεις μια επιχείρηση και αν θα καταφέρεις να την κρατήσεις, νομίζω ότι μόνο ήρωας μπορείς να χαρακτηριστείς. Είναι ωστόσο αισιόδοξο ότι κάποιοι νέοι επιστρέφουν στη χώρα μας. Το θέμα είναι να συγκρατούμε τους νέους, να παραμένουν εδώ και να τους δίνουμε και κίνητρα. Τώρα, να πάμε και στα υπόλοιπα θέματα μας, να πάμε να δούμε λοιπόν τι γίνεται και στην υπόλοιπη επικαιρότητά μας. Βεβαίως, έχουμε να κάνουμε και με το θέμα της δίκης της Χρυσής Αυγής, η οποία σε δεύτερο βαθμό, χθες ξεκίνησε η δίκη, βλέποντας τα γνωστά πρόσωπα που είναι στη φυλακή τα τελευταία χρόνια και εγκληματικές πράξεις, για κακουργηματικού χαρακτήρα πράξεις. Εδώ βλέπουμε και την αντιφασιστική διαδήλωση που πραγματοποιήθηκε έξω από το εφετείο των Αθηνών, εκεί όπου θέλησαν να στείλουν το δικό τους μήνυμα. Έτσι, θάνατο στο φασισμό, η Ναζί δολοφόνη στη φυλακή. Να δούμε το σχετικό ρεπορτάζ, όλα όσα συνέβησαν χθες με την πρώτη μέρα, έτσι με την έναρξη σε βαθμό έφεσης προφανώς στο εφετείο της Αθήνας με τα μέλη της Χρυσής Αυγής. Εδώ βλέπουμε και τη μάνα του Παύλου Φίσα που και η ίδια πάει στο δικαστικό μέγαρο, μια γυναίκα σύμβολο πραγματικά τα πολλά τελευταία χρόνια μετά την δολοφονία, την άδικη πραγματικά δολοφονία του γιού της. Άρχισε λίγο μετά τις 9 σήμερα το πρωί, κάτω από δρακόντια μέτρα ασφαλείας στην αίθουσα τελετών του εφετείου της Αθήνας, η δίκη της Χρυσής Αυγής σε δεύτερο βαθμό. Παρόντες ενώπιον του δευτεροβάθμιου δικαστηρίου είναι οι μόλις 7 από τους 26 συνολικά καταδικαστέντες που είναι κρατούμενοι στις φυλακές, εκτείοντας την ποινή που τους είχε υποβάλει το πρωτοβάθμιο δικαστήριο. Μεταξύ άλλων, στο δικαστήριο βρίσκονται οι Παναγιώτης Ηλιόπουλος, Γιάννης Λαγός, Χριστός Παπάς και Αντώνης Ρέγος.
Ο καταδικασμένος αρχηγός εγκληματικής οργάνωσης Χρυσής Αυγής, Νίκος Μιχαλολιάκος, δεν βρίσκεται στην δικαστική αίθουσα. Στο δικαστήριο δεν βρίσκεται ούτε ο Γιώργος Ροπάκιας, που είχε καταδικαστεί για τη δολοφονία του Παύλου Φίσα και το έχουν επιβληθεί ισόβια. Θέλουμε το ίδιο αποτέλεσμα όπως και πρωτόδικα κατά δίκη, είπε η Μάγδα Φίσα μετά την είσοδό της στην δικαστική αίθουσα. Η δίκη ξεκίνησε πάντως με μια διακοπή προκειμένου συνήγοροι κατηγορουμένων να μπορέσουν να φτάσουν στη δικαστική αίθουσα. Αυτά λοιπόν και με το θέμα της Χρυσής Αυγής, σε βαθμό, είπαμε, σε δεύτερο βαθμό. Τώρα, είπαμε ότι από αύριο ανοίγει η δυτική πλατφόρμα όσον αφορά το θέμα των καυσίμων, την επιστροφή της ΔΕΗ, συγγνώμη, του ρεύματος, την επιστροφή των χρημάτων. Τι καλά μας επέστρεφαν και χρήματα από τα καύσιμα, τι ωραία που θα ήταν. Γιατί αυτά τα 30 και 40 ευρώ είναι κουκίδα στον ωκεανό, είναι ένα μπάνιο μέχρι τον Αγιώκαμπο και μέχρι την Αγριά, τίποτε λιγότερο, τίποτε περισσότερο. Τώρα, να πούμε βεβαίως ότι έχουμε ανωδική πορεία των καυσίμων. Αναζητούν οι οδηγοί να βρουν το πιο φθηνό πρατήριο αγρών καυσίμων, αλλά δεν νομίζω πια ότι υπάρχει φθηνό πρατήριο. Στα 2,5 περίπου ευρώ βλέπεις την αμόλυβδη βενζίνη και στα ύψη βεβαίως και το πετρέλαιο κίνησης. Τώρα, έχουμε και άνοδο κρουσμάτων. Δεν έχουμε ξεχάσει την πανδημία, η πανδημία που καλά κρατεί. Πετώντας τις μάσκες και λίγο αισθανόμενοι και πιο ελεύθεροι, η αλήθεια είναι ότι αρκετοί νοσούν τα τελευταία 24 ώρα. Οι ειδικοί λένε ότι ήταν αναμενόμενο, μιας και όλοι νιώθουμε έτσι μια απελευθέρωση, μια ελευθερία, μια αγανάκτηση ότι δεν αντέχουμε άλλα μέτρα, δεν αντέχουμε άλλα lockdown, δεν αντέχουμε άλλο να μην έχουμε αυτή την επιστροφή στην κανονικότητα ουσιαστικά, να ζούμε κανονικά, να ζούμε χωρίς περιορισμούς και για τον λόγο αυτό έχουμε και αύξηση των κρουσμάτων. Μην ξεχνάτε ότι ένα μέρος των πολιτών δεν έχει εμβολιαστεί και βεβαίως υπάρχουν και αυτοί οι οποίοι δεν έχουν νοσήσει κιόλας. Οπότε είναι και πιο εύκολο πλέον κάποιος να νοσήσει. Και με την Ωμικρον 2 είπαμε ότι είναι πάρα πολύ μεταδοτική. Γι' αυτό προσέχουμε για να μην υπάρξουν προβλήματα. Τώρα, συνέβη και αυτό χθες με ένα 10χρονο αγοράκι το οποίο κοιμόταν σε παγκάκι. Κάποιοι εργαζόμενοι του Δήμου είδαν το παιδάκι να κοιμάται στο παγκάκι και αμέσως κινητοποίησαν τις αρμόδιες αρχές. Οι γονείς του λέγεται ότι είχαν πάει να επισκεφθούν, από τα Φάσαλα είχαν φύγει, πήγαν στο Βόλο και είχαν πάει να επισκεφθούν συγγενικά τους πρόσωπα στο νοσοκομείο, στο Αχιλοπούλιο νοσοκομείο, αφήνοντας το παιδάκι όπως όλα δείχνουν στα παλαιά του Βόλου. Ένα 10χρονο παιδάκι το οποίο κοιμόταν στο παγκάκι, κινητοποίησε αρμόδιες αρχές όπως καταλαβαίνετε, κλήθηκε η αστυνομία, οι κοινωνικές υπηρεσίες του Δήμου για να δουν τι ακριβώς συνέβη. Από τα Φάσαλα είχε φύγει η οικογένεια, επαναλαμβάνω, και είχε εντόπισαν το παιδάκι να κοιμάται σε παγκάκι στα παλαιά του Βόλου. Τι να πει κανείς πραγματικά. Δεν έχουν τελειωμό αυτές οι ειδήσεις, δεν έχουν τελειωμό αυτά τα περίεργα πραγματικά περιστατικά. Πώς αφήνεις ένα παιδάκι, τι ακριβώς συνέβη αυτό το παιδάκι. Τώρα, πάμε σε διαφημίσεις, επανερχόμαστε σε λίγα λεπτά. Έχουμε πάρα πολλά αναλυτικά ρεπορτάζ, πολλές ερωτήσεις δικές σας που θα τις απαντήσουμε κατά τη διάρκεια της εκπομπής. Οπότε, γρήγορα σε διαφημίσεις, σε λίγα λεπτά και πάλι εδώ στην πρωινή ατζέντα. Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για άνω των 8 ετών. Είμαστε λοιπόν επιστροφή στην πρωινή ατζέντα να ξεφυλίσουμε τα τοπικά μας νέα και να πάμε στη σημαντική είδηση να ξεκινήσουμε από την Αγριά με τον αγνοούμενο. Τι ακριβώς συνέβη, πώς μπορούμε να βοηθήσουμε και να κινητοποιηθούμε όλοι μας. Να δούμε λοιπόν το σχετικό ρεπορτάζ. Δίνει στοιχεία ο Βασίλης Ομπατίδης στο ρεπορτάζ που κάνει. Αν μπορούμε να βοηθήσουμε, αν κάτι έχουμε δει, αν κάτι γνωρίζουμε, αμέσως καλούμε τις αστυνομικές αρχές για να δώσουμε πληροφορίες. Πάμε να δούμε λοιπόν το σχετικό ρεπορτάζ. Ώρες αγωνίας στην Αγριά και ευρύτερα στο Βόλιο για την τύχη 67χρονου από χθες το βράδυ, ο οποίος έφυγε από το σπίτι του με το αγροτικό αυτοκίνητο και δεν έχει γυρίσει. Ο αγνοούμενος αντιμετωπίζει προβλήματα υγείας και η οικογένειά του, όπως είναι φυσικό, ανησυχεί πολύ. Αποχώρησε από την οικία του χθες στις 10.30 το πρωί, ενώ η σύζυγος απουσίαζε για ψώνια και έκτοτε δεν έχει δώσει σημεία ζωής. Εθεάθη τελευταία φορά σε βενζινάδικο της περιοχής του. Οι εθελοντές της Λέσχης Ειδικών Δυνάμεων Μαγνησίας ξεκίνησαν έρευνες χθες το βράδυ προκειμένου να μην χαθεί πολύτιμος χρόνος. Έχουν χτενίσει από κοινού με τις αρχές μια περιοχή που επεκτείνεται από τη Δράκεια, την Ανεμούτσα και άλλες περιοχές ευρύτερα στην Αγριά. Μέχρι αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει καμία νεότερη πληροφορία για τον αγνοούμενο. Γύρω σε 9 το βράδυ δέχτηκα κάποιο τηλεφώνημα από τον Νίκο τον Μαγκίτση, ο οποίος αυτός ο αγνοούμενος είναι και η συγγενής της μητέρας του, ότι υπάρχει ένα άτομο το οποίο από το πρωί αγνοείται, έχει φύγει με το αγροτικό αυτοκίνητο το οποίο διέθετε και επειδή έχει και κάποια προβλήματα άνοιας, φοβούνται για την ζωή του. Κινηθήκαμε γρήγορα στην περιοχή.
Παρόλο που μας ενημέρωσαν οι δικοί του άνθρωποι ότι από το πρωί έχουν ψάξει όλες τις περιοχές που θα μπορούσε ίσως να πάει στα χτήματά του, στην Ανεμούτσα, στη Δράκια ή στα Λεχόνια, σε κάτι οικόπεδα με κότες κλπ. Που έχει. Παρόλα αυτά το συνεχίσαμε μέχρι αργά το βράδυ, ξαναπήγαμε στα ίδια σημεία, ψάξαμε σχεδόν όλους τους κομματόδρομους στην περιοχή της Δράκιας, στην Ανεμούτσα, στον Άγιο Λευρέντη, στον Άγιο Γιώργιο κλπ. Και με κατοίκους του χωριού κλπ. Ήταν και η ελληνική ομάδα διάσωση και πέρα με δικούς τους εθελοντές και ψάχναμε. Χωρίς αποτέλεσμα. Μέχρι το βράδυ περίπου τις 1.30-2 η ώρα που σταματήσαμε και στην περιοχή κάτω της Αγριάς, αλλά χωρίς να έχουμε κάποιο αποτέλεσμα. Το θετικό ήταν ότι ψάχναμε το αυτοκίνητο το οποίο είναι σημείο αναφοράς, αλλά το αρνητικό είναι ότι εφόσον έφυγε με το αυτοκίνητο μπορεί να είναι και οπουδήποτε αλλού εκτός περιοχής μας. Αν είχε επηρεαστεί από την άνοια που είχε, μπορεί να πήρε το αμάξι να πήγε σε οποιαδήποτε πόλη της Ελλάδας, το πούμε έτσι πιο καθαρά. Και από σήμερα το πρωί, σε συνεννόηση πάντα με την ασφάλεια του Βόλου εδώ, με τον αστυνομικό διευθυντή και με τους υπόλοιπους, έχουμε εξαμοληθεί όλοι έξω. Και η πυροσβεστική υπηρεσία με οχήματα δικά της ψάχνει αυτούς τους δρόμους και εθελοντές, και ελπίζουμε για το καλύτερο όσο γίνεται να βρεθεί πιο γρήγορα. Δεν απαντά και το θέμα, όχι δεν απαντά, δυστυχώς από σύμπτωση δύο μέρες πριν το είχε χάσει και δεν έχει κινητό τηλέφωνο μαζί. Η οικογένειά του προσπαθεί μέσω της πιστωτικής κάρτας, την οποία χρησιμοποιεί συνήθως, μήπως μπορέσει μέσω τραπεζών να βρει κάποια άκρη, να έγινε κάποια κίνηση. Και φυσικά και η αστυνομία από κάποιες κάμερες της περιοχής, εάν έχουν κάποια θετικές ενδείξεις, να προχωρήσουμε σε πιο συγκεκριμένα μέρη, γιατί ψάχνουμε στο πουθενά, παντού. Σε ανάρτηση της πάντως η ΛΕΣΚ ειδικών δυνάμεων Μαγνησίας ενημερώνει, μέχρι στιγμής δυστυχώς παρά τις προσπάθειες της αστυνομίας και με την εθελοντική συνδρομή της ΛΕΣΚΙΣ ειδικών δυνάμεων, κανένα ίχνος από τον 67χρονο αγνοούμενο στην Αγριά, ο οποίος οδηγούσε αγροτικό χρώματος μολυβί με πινακίδα Vox 2150. Ελπίζουμε να βρεθεί ο συντοπίτης μας που αγνοείται. Αν έχει κάποιες πληροφορίες, να επικοινωνήσει με τη ΛΕΣΚΙ ειδικών δυνάμεων Μαγνησίας στο κινητό 6944 2266 27 ή με την αστυνομία καλώντας το 100. Όσοι λοιπόν γνωρίζουν, όσοι μπορούν να βοηθήσουν, πραγματικά να δώσουν πληροφορίες και μακάρι να εντοπιστεί και να είναι καλά ο άνθρωπος. Να δώσουμε και άλλη μία είδηση. Δυστυχώς απεβίωσε σε ηλικία 64 ετών ο πολύ γνωστός γιατρός ορειλά, ο Νικόλαος Μητρούσιας. Πολύ συναχωρέθηκα γιατί πραγματικά ήταν ένας γιατρός υπόδειγμα, ένας γιατρός που πρώτα ήταν άνθρωπος και μετά επιστήμονας. Και πολύ συναχωρέθηκα με τον θάνατό του, όπως και πάρα πολύ. Έχει κατακλειστεί πραγματικά το διαδίκτυο από μηνύματα αγάπης για τον γιατρό μας. Αυτό θα πω εγώ. Πολύ κρίμα. Να πούμε ότι σήμερα στις 6 το απόγευμα στον Ιερό Ναό Αγίου Γεωργίου Ζάρκου Τρικάλων θα γίνει και η κηδεία του. Συλληπιτήρια, τα βαθιά συλληπιτήρια στην οικογένειά του. Πάμε στα τηλεφωνά μας. Καλημέρα σας. Ναι, καλημέρα. Καλημέρα, σας ακούμε. Ναι, γεια σας κυρία Σοφία, καλημέρα. Πρώτον θέλω να δώσω συγχαρητήρια στο Σάκη του Κοκκίνη, γιατί είναι ο μοναδικός σταθμός που μπορούμε να πούμε την άποψή μας. Δεύτερον θα ήθελα μία παράκληση να ασχοληθείτε με τα του οίκου σας. Και θα σας αναφέρω ονόματα εκδοτών που είναι πρόξενοι πολλών. Ένας αγόρασε, πήρε δάνειο, πήρε σπίτι στην Αμερική, ο άλλος βρέθηκε με 5 εκατομμύρια, ο άλλος έκανε υπηρεσία, πόσοι έκανε, ο άλλος λέει δεν με καλέσανε στην εισαγγελία, πήγα για καφέ, τέλος πάντων. Και θα κάνω και μία πρόταση μετά στο φίλο μου το Σάκη, πώς να μεγαλώσει το σταθμό. Αλλά αυτά πρέπει να κάνετε ένα ρεπορτάζ, να ξέρει και ο κόσμος ποιοι είναι οι διαμορφωτές της κοινής γνώμης. Και τώρα θα κάνω και την πρόταση στο Σάκη, αν θέλει να κάνει μεγάλο σταθμό, ας μην πληρώσει κανέναν από εσάς και να μαζέψει τα χρήματα όπως έκαναν οι άλλοι. Mm. Τώρα, ευχαριστώ πολύ που μας ακούσατε, γι' αυτό είπα από την αρχή ότι είναι ο μοναδικός σταθμός που ακούει την άποψή μας. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Φαντάζομαι ότι χιούμορ ήταν αυτό σχετικά με το να μας αφήσει όλους απλήρωτος για να μπορέσει να μεγαλώσει ο σταθμός. Μεγάλος είναι ο σταθμός, μεγάλο είναι το κανάλι Άστρα και πραγματικά εδώ και πολλά χρόνια έχει μπει στα σπίτια της Θεσσαλίας και όχι μόνο, και ιδιαίτερα μέσω διαδικτύου και εκτός συνόρων, εκτός της χώρας μας. Και αυτό είναι σημαντικό. Μεγάλο είναι το κανάλι και μεγάλη είναι η καρδιά μας και μεγάλη οικογένεια της τηλεόρασης Άστρα. Και είμαστε μια οικογένεια, γι' αυτό και περισσότεροι από εμάς. Πόσα χρόνια, βρε Γιώργο, δηλαδή. Δεν ξέρω και πόσα χρόνια είμαστε όλοι εδώ. Καλό, Γιώργος πριν από μένα, τα λέμε και αυτά. Πολύ πιο παλιός από μένα. Να έχουμε την υγεία μας όλοι, να έχουμε υγιείς επιχειρήσεις. Να πληρώνουν, να μπορούν να είναι και βιώσιμες ουσιαστικά οι επιχειρήσεις, γιατί εάν είναι και μια επιχείρηση βιώσιμη, θα πάει καλά, θα πληρώνουν τους εργαζόμενους και θα αντέχουν.
Από τη στιγμή που αντέχουμε λοιπόν και σε όλα αυτά τα προβλήματα μια δεκαετία οικονομικής κρίσης με κλειστές τράπεζες, ένα σωρό προβλήματα που αντιμετώπισαν και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, προφανώς αναφερθήκατε και στο θέμα του Τράγκα. Βγήκε ο Τράγκας μπροστά και ξαφνικά γίναμε όλοι πλούσιοι. Υπόθερες και εγώ κάνω, έχω να σας πω. Και οι περισσότεροι δημοσιογράφοι, φαντάζομαι οι περισσότεροι. Και βεβαίως νομίζω ότι μπορούμε να ελεγχθούμε ανά πάσα ώρα και στιγμή για τα οικονομικά μας. Ούτε στο Ντουμπάι έχω σπίτι, ούτε στο Las Vegas, ούτε πουθενά. Και πραγματικά, μακάρι, ένα σπίτι παλεύουμε να κάνουμε όλοι μας, ένα σπίτι. Και αυτό με κόπους και βάσανα και με πάρα πολλές εργατοώρες. Πάνω από 20 χρόνια σε αυτή τη δουλειά και πραγματικά όλοι μας. Οπότε θεωρώ ότι και μεγάλο καναλί είμαστε και θα παραμείνουμε, γιατί είμαστε μια δεμένη πραγματικά οικογένεια. Δεν είναι απολογία αυτό, δεν απολογούμε σε κανέναν, σε καμία περίπτωση. Αλλά επειδή αναφερθήκατε σε όλα αυτά, γιατί με αυτή την υπόθεση του Τράγκα ξαφνικά όλοι γίναμε λαμόγια, ξαφνικά όλοι γίναμε άνθρωποι που παίρνουμε λεφτά κάτω από το τραπέζι, ξαφνικά όλοι γίναμε περιουσίες απίστευτες κτλ. Κτλ. Όσοι βεβαίως μας γνωρίζουν, γιατί είμαστε και μια κλειστή μικρή κοινωνία, οπότε γνωριζόμαστε και μεταξύ μας και είναι και κρίμα τώρα στο πρόσωπο του Τράγκα και του κάθε Τράγκα και του κάθε μεγάλο δημοσιογράφου. Έτσι, ειρωνικά το λέω, γιατί το λέω πολλές φορές και καμιά φορά κατηγορούμε κιόλας. Και κάποιοι δεν το καταλαβαίνουν κιόλας αυτό που λέω και δεν ξέρω για ποιον λόγο. Ξέρετε, εδώ στην περιφέρεια, δεν είναι επαρχία, είναι περιφέρεια, δεν μου αρέσει αυτή η λέξη. Είμαστε περιφέρεια και είμαστε μια αναπτυγμένη περιφέρεια, πολύ πιο μπροστά ακόμη και από τις μεγαλοπόλεις. Μην τη ζηλεύετε. 5 χρόνια ήμουνα στην Αθήνα, δεν θα ήθελα να επιστρέψω για πολλούς και διαφόρους λόγους. Γιατί έχω μια ποιότητα ζωής εδώ στην περιφέρεια ή στην επαρχία, αν θέλετε, που πραγματικά δεν την αλλάζεις με τίποτε. Μα με τίποτε. Ακόμη και τις εργασιακές συνθήκες. Γιατί μπορούμε να είμαστε μια οικογένεια, γιατί μπορούμε πολλά πράγματα να κάνουμε. Άρα λοιπόν δουλεύουμε και δουλεύουμε πάρα πολύ σκληρά και με καιρικές συνθήκες δύσκολες και σε τροχέα και σε δικαστικά ρεπορτάζ. Και καταλαβαίνετε λοιπόν ότι δίνουμε τον καλύτερό μας σε αυτό για να είμαστε όλοι εδώ. Να έχετε την τέλεια εικόνα, τον τέλειο ήχο, να φτιάχνουμε, να ανανεώνουμε το πρόγραμμά μας, να έχουμε όσο μπορούμε περισσότερες εκπομπές ψυχαγωγία, για την υγεία, για τα αγροτικά μας. Τα πάντα έχουμε εδώ στον Άστρα. Άρα λοιπόν δίνουμε όλοι μας πολύ μεγάλο αγώνα καθημερινό για όλα αυτά και είναι κρίμα να κατακρινόμαστε και να κρινόμαστε και άδικα καμιά φορά. Καλή είναι η κριτική, να κρινόμαστε φυσικά, αλλά να μην κρινόμαστε και άδικα. Και μην είμαστε όλοι, δεν είμαστε όλοι μεγάλο δημοσιογράφοι με την έννοια που το λέτε, έτσι, κάθε άλλο. Θέλω να πιστεύω ότι είμαστε ταπεινοί και είμαστε και υπηρέτες πραγματικά του λειτουργήματος αυτού που κάνουμε, γιατί είναι λειτουργήμα η δημοσιογραφία, αρκεί να την κάνει σωστά. Προσπαθούμε όσο το δυνατόν πιο σωστοί και αντικειμενικοί να είμαστε καθημερινά. Αυτά για να κλείσουμε για την τοποθέτηση του αγαπητού τηλεθεατή. Άρα λοιπόν και να μας πληρώνει και να παραμένουμε μεγάλοι, αγαπητέ, θα ήθελα να σας πω. Τώρα, ειρωνικά το είπε ο άνθρωπος, γιατί κάποιοι δεν πληρώνουν. Ο Τράγκας, για παράδειγμα, ήταν κακοπληρωτής και κατάφερνε και είχε παλάτια και ράβδους χρυσού και τα λοιπά και τα λοιπά. Προφανώς και κάποιοι άλλοι ηλεκτρικοί μηχανισμοί φταίνουν για όλα αυτά. Και όπως πολύ σωστά είπε και η γυναίκα χθες από τη Ζαγορά, δεν είναι δυνατόν εγώ να χρωστώ 2 ευρώ και να μου κάνουν κράτηση από το αναπηρικό επίδομα οπουδήποτε αλλού και κάποιοι να χρωστάνε πακτολό χρημάτων απέναντι στο κράτος, απέναντι σε εργαζόμενους που ίδρωσαν για το μεροκάματό τους και ο ίδιος να ζει στην απόλυτη χλυδή. Στην απόλυτη πραγματικά δεν ξέρω ποιος άλλος έχει τόσα πολλά χρήματα. Και σίγουρα μην τα έβγαλε από το επάγγελμα του, δεν το συζητώ αυτό, γιατί δουλεύουμε όλοι σε αυτό το επάγγελμα και προφανώς δεν έχουμε όχι ράβδους χρυσού, ούτε φύλλο χρυσού, αυτό που βάζουν στα γλυκά πάνω, βρε Γιώργο, όπως λέγω, τα φύλλα χρυσού που βάζουν πάνω στα γλυκά, λοιπόν. Αυτά, πάμε στα θέματά μας, πάμε να αλλάξουμε θέμα, πάμε να δούμε και άλλα από την τοπική μας επικαιρότητα. Έχουμε και άλλη γραμμή, Γιώργο μου, ή όχι. Αλλιώς πάμε να... Έχουμε γραμμούλα. Καλημέρα σας. Α, όχι, συγγνώμη, ναι. Λοιπόν, πάμε λίγο να δούμε τι έγινε με ένα επεισόδιο στην Ιάσονος. Τι έγινε με ένα νεαρό, πώς γροθοκόπησε, πώς ήρθε στα χέρια με καταστηματάρχες, τι ακριβώς συνέβη. Όλο το ρεπορτάζ το έχει ο καλός συνάδελφος ο Βασίλης Μπαντίδης για να δούμε τι ακριβώς έχει συμβεί. Πάντως, η εγκληματικότητα είναι πραγματικά στα ύψη και σε όλα τα επίπεδα. Μετά το απίστευτο περιστατικό που σημειώθηκε πριν από λίγες ημέρες στη Νέα Ιωνία Βόλου, ένα νέο περιστατικό ήρθε να θυμίσει ότι ο Βόλος αρχίζει και μοιάζει με άγρια δύση.
Ένας ανήλικος αλβανικής καταγωγής 16 ετών, στις 10 παρά 20 το βράδυ της Δευτέρας, ανήμερα του Αγίου Πνεύματος, κινούμενος με ποδήλατο ως επιβάτης, οδηγούμενο από ημεδαπό επίσης 16 ετών και ακολουθούμενος από Έλληνες 17, 14 και 17 ετών, άρχισε να εξυβρίζει περαστικό άντρα, ο οποίος τράπηκε σε φυγή. Στη συνέχεια, ο ιδιοκτήτης καταστήματος της οδού Ιάσονος, αφού διαπίστωσε τον λόγο περιστατικό, βγήκε από την επιχείρηση και έκανε παρατήρηση στον ανωτέρω ανήλικο δράστη, προκειμένου να σταματήσει. Τελικά αυτός, ο νεαρός, στράφηκε εναντίον του, εξυβρίζοντας τον και προκαλώντας του σωματικές βλάβες στο πρόσωπο με τις γροθιές του. Στη συνέχεια, ο ιδιοκτήτης καταστήματος έτρεξε και αυτός να τους χωρίσει εν τούτης, εναντιώθηκε κατά αυτού ο νεαρός δράστης, επίσης του επιτέθηκε και τον χτύπησε με γροθιές στο πρόσωπο. Στη συνέχεια, ο νεαρός δράστης, όπως έγινε γνωστό, με τη γροθιά του έσπασε τζαμαρία εισόδου σε κατάστημα που βρίσκεται δίπλα και τράπηκε κατόπιν σε φυγή μαζί με τους ανήλικους φίλους του. Τελικά, ο νεαρός, λόγω του τραυματισμού του στο χέρι, έφτασε με ασθενοφόρο του ΕΚΑΒ στο νοσοκομείο του Βόλου. Οι καταστηματάρχες, οι οποίοι ενεπλέξαν στο περιστατικό, θέλοντας οι άνθρωποι απλώς και μόνο να χωρίσουν τους ανήλικους, δήλωσαν χαρακτηριστικά στις τηλεοπτικές κάμερες. Εν ώρα δουλειάς δούλευα κατά τις 9.30 ώρα. Μπαίνει ένα παλικάρι γύρω στα 38 χρονών, πανικόβλητο, ζητώντας μου βοήθεια. Του λέω τι έγινε. Λέει έξω, με βρίζουν, με χτυπάνε να με χτυπήσουν. Βγαίνοντας έξω, βλέπω 6 άτομα πάνω στα ποδήλατά τους και 2 πεζοί. Ρωτάω, λέω, τι γίνεται ρε παιδιά, γιατί τον κάνετε έναν άνθρωπο και έχει πρόβλημα. Κατεβαίνει ένας, λέει, ποιος είσαι εσύ, λέει, της αστυνομίας. Και χωρίς να του καταλάβω, έρχεται και μου ρίχνει μια κλωτσιά και μια μπουνιά. Έρχεται ένας κύριος απέναντι από το μαγαζί και μου λέει, και να δει τι γίνεται. Πιάνουνε, κατεβαίνουν και άλλοι από τα ποδήλατα και ξεκινάνε και βαράνε και τον άνθρωπο. Αυτά έγινε. Την ώρα που λέω εγώ θα πάρω την αστυνομία, πάω να πάρω τηλέφωνο μέσα και αυτός πανικοβλήθηκε μαζί με τους άλλους, ανεβαίνουν στα ποδήλατα και πριν ανέβει πάει και δίνει μια μπουνιά στη τζαμαρία. Μιλάμε τώρα για 16 χρονών, 17 παιδιά και ήταν αλβανικής ηλικιότητας. Η αστυνομία ήρθε εδώ, τους έψαχνε και πήγανε για ένα άλλο περιστατικό η αστυνομία στο νοσοκομείο και τους έπιασε εκεί γιατί πήγε αυτός να ράψει το χέρι του. Ναι. Και τους πήγε στο τμήμα. Τους κάναμε μήνυση εμείς για εξύβριση και επίθεση και αμύνθηκαν και καλά ότι τους κάναμε εμείς το. Κοιτάξτε, εγώ ήρθα το πρωί στη δουλειά την Τρίτη και έχει έναν υπάλληλο ο Σάκης μέσα δίπλα στο μαγαζί του και τον έψαχνε, δεν τον έβρισκε πουθενά. Και ήρθε με ένα πελάτης και μου λέει ότι χθες παίχτηκε ξύλο, είδε πολλά αίματα και αυτά από εδώ, από εκεί. Και τον παίρναμε τηλέφωνο, τίποτα, ήταν απενεργοποιημένο. Μάθαμε ότι ήταν στο κρατητήριο και τους βγάλανε μετά έξω. Και μάθαμε ότι ήταν 3-4 παιδιά που κάνανε bullying σε ένα άλλο παιδάκι. Και μπαίνει το παιδάκι μέσα στο περίπτερο και λέει: σας παρακαλώ, μπορείτε να με βοηθήσετε. Και βγαίνει έξω από το περίπτερο ο Στάθης και τους λέει: γιατί λέει, πειράζεται το παιδί, λέει, τι σας ενόχλησε. Και γυρνάει και τους λέει αυτός ακριβώς ότι, γιατί λέει, τι είσαι εσύ της ασφάλειας. Και τον ξεκινά και τον πλακώνει. Το βλέπει αυτό και ο κύριος Σάκης, βγαίνει έξω, πάει να βοηθήσει. Και αυτός μετά από πιτσιρικάς από τα νεύρα του έδωσε μπουνιά μέσα στην τζαμαρία. Είπε ότι τον σπρώξαν, ενώ δεν έγινε κάτι τέτοιο. Και από εδώ και πέρα, από ό,τι κατάλαβα, πέσανε μηνύσεις. Αυτό. Πρόκειται πάντως για περιστατικό που σοκάρει και σε κάθε περίπτωση δημιουργεί ανησυχία στους βολιώτες. Αυτά λοιπόν και με το θέμα αυτό το επεισόδιο το οποίο συνέβη, είπαμε ότι δεν ξέρω, κάτι συμβαίνει, κάτι δεν πάει καλά, δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι άλλο. Και αναφέρουμε και στην επόμενη είδηση, δηλαδή αυτοπυροβολήθηκε ηλικιωμένος άντρας. Πάμε να δούμε το σχετικό ρεπορτάζ. Ψυχραιμία, ηρεμία, αισιοδοξία, πάρα πολλά τα προβλήματα, δεν το συζητώ, αλλά λίγη ψυχραιμία και λίγο να σκεφτόμαστε και θετικά. Εμείς τα βλέπουμε όλα μαύρα και όλα προβληματικά. Σίγουρα όπου υπάρχει πρόβλημα υπάρχει και λύση, είναι γεγονός. Πάμε να δούμε το σχετικό ρεπορτάζ, τι ακριβώς συνέβη. Σοκ προκάλεσε στο Βόλο θάνατος ένας ηλικιωμένος άντρας σήμερα το πρωί. Πιο ειδικά λίγο μετά τις 9 το πρωί στην περιοχή Χρυσοχοΐδη. Ένας 83χρονος άντρας έβαλε τέλος στη ζωή του όταν με το δίκανο φέρεται να σημάδεψε το κρανίο του και με μια σφαίρα έβαλε τέλος στη ζωή του. Οι περίοικοι σοκαρισμένοι από το θόρυβο βγήκαν έξω να δουν τι συμβαίνει με τα δυσάρεστα νέα, να κυκλοφορούν γρήγορα από στόμα σε στόμα. Στο σημείο βρέθηκαν και αστυνομικοί του αστυνομικού τμήματος Βόλου και η Σήμανση, στο πλαίσιο προκατακτικής έρευνας.
Ο 79χρονος πάντως εντοπίστηκε μέσα σε λίμνη αίματος από την κόρη του που τον επισκέφθηκε. Ο αυτόχειρας δεν έφυσε σημείωμα που να εξηγεί τους λόγους για τους οποίους οδηγήθηκε στο απενωνεμένο διάβημα. Αντιμετώπιζε όμως, όπως γίνεται γνωστό, προβλήματα με την υγεία του. Το αστυνομικό τμήμα Βόλου διενεργεί προανάκριση για τα ακριβή αίτια θανάτου του και διέταξε νεκροψία νεκροτομή. Αυτά λοιπόν όσον αφορά και τον ηλικιωμένο που θέλησε με αυτόν τον τρόπο, πολύ σκληρός τρόπος, πραγματικά αφήνοντας πίσω και την οικογένεια. Μα αυτό, αν θέλετε, το βάρος ότι ο δικός σου άνθρωπος έφυγε τόσο άδικα από τη ζωή. Τώρα, πάμε να αλλάξουμε θέμα και να πάμε και σε κάτι ευχάριστο, γιατί πολλά δυσάρεστα είπαμε και στο δεύτερο μέρος. Να πούμε όμως και κάτι ευχάριστο. Ξεκίνησε από χθες και μέχρι και 23 του μήνα, δεν απομένουν πολλές ημέρες, οι αιτήσεις για τον κοινωνικό τουρισμό. Περισσότερα τα χρήματα, περισσότεροι δικαιούχοι φέτος και μάλιστα με πολλές αλλαγές. Όπως για παράδειγμα, αν κανείς πάει στον Εύρο ή στην Εύβοια σε κάποιες περιοχές ή και σε κάποια νησιά όπως είναι η Λέσβος, όπως είναι η Χίος, τότε εκεί θα έχει και περισσότερες διανεκτερεύσεις, ακόμη και ακτοπλοϊκά εισιτήρια για να κάνει καλοκαιρινές διακοπές. Όλα αυτά λοιπόν αναλυτικά μας τα εξηγεί στην κάμερα της τηλεόρασης Άστρα και η διευθύντρια του ΟΑΕΔ Θεσσαλίας, πρώην ΟΑΕΔ, γιατί τώρα είναι δημόσια έτσι, υπηρεσία απασχόλησης. Να δούμε λοιπόν το σχετικό ρεπορτάζ, δώστε προσοχή. Μπείτε λοιπόν στην πλατφόρμα του ΟΑΕΔ και βεβαίως εκεί που λέγεται τον κοινωνικό τουρισμό, κάντε κλικ με τους κωδικούς του AccessNet, όλα τα δικαιολογητικά για να μπορέσετε να κάνετε τις σχετικές αιτήσεις. Όσοι ήταν δικαιούχοι πέρυσι δεν μπορούν φέτος να είναι, αλλά καλό κακού κάντε την αίτηση, δεν πειράζει και ας απορριφθείτε. Πάμε να δούμε λοιπόν το σχετικό ρεπορτάζ. Ο κοινωνικός τουρισμός και φέτος είναι για πολλούς μια δυνατότητα να κάνουν οικονομικές διακοπές επιλέγοντας από ένα μεγάλο κατάλογο καταλυμάτων. Υπενθυμίζει ότι το πρόγραμμα ξεκινά 1η Αυγούστου και έχει διάρκεια μέχρι 31 Ιουλίου του 2022. Οι δικαιούχοι μπορούν να πραγματοποιήσουν ως και 6 διανεκτερεύσεις στα τουριστικά καταλύματα του Μητρώου Παρόχνου με μικρή επιβάρυνση. Ξεκινάει σήμερα, Τετάρτη 15 Ιουνίου και ώρα 1 το μεσημέρι, η υποβολή των αιτήσεων για το πρόγραμμα κοινωνικού τουρισμού της ΔΥΠΑ του πρώην ΟΑΕΤ. Για τα έτη 2022-2023. Οι ενδεφερόμενοι θα βρουν τη διεύθυνση στο site του ΟΑΕΔ και πρέπει να υποβάλουν την αίτησή τους μέχρι 23 Ιουνίου και ώρα 2 το μεσημέρι. Το πρόγραμμα υλοποιείται από 1η Αυγούστου του 2022 μέχρι 31 Εβδόμου του 2023. Σε Λέσβο, Χίο, Σάμο, Λέρο, Κο ή στο νομό Εύρο μπορούν να πραγματοποιήσουν και 10 διανεκτερεύσεις. Οι δικαιούχοι μπορούν να πραγματοποιήσουν μέχρι 6 διανεκτερεύσεις στα τουριστικά καταλήματα του Μητρώου Παρόχων, για τα νησιά Λέσβο, Χίο, Σάμο, Λέρο, Κο και τον ομό Εύρο οι διανυκτερεύσεις είναι 10 και για τους δήμους Ιστιάς Εδιψού και Μαντουδίου Λίμνης Αγίας Άννας Ευβοίας 12 βράδια διανυκτέρευση μπορεί να έχουν οι ωφελούμενοι. Μπαίνουν και κάνουν την αίτησή τους με τους κωδικούς τους TaxisNet ή με τους κωδικούς της ΔΥΠΑ, του πρώην ΟΑΕΔ. Και δικαιούχοι είναι όσοι έχουν 50 ημέρες από την ασφάλισή τους στον ΕΦΚΑ για το έτος 2021 λόγω εξαρτημένης σχέσης εργασίας ή όσοι έχουν πάρει την ειδική παροχή προστασίας μητρότητας ή τακτική επιδότηση ανεργίας ή το επίδομα μακροχρονίων ανέργων. Επίσης, όσοι είναι εγγεγραμμένοι στον ειδικό Μητρώο Ανέργων ΑΜΕΑ της ΔΥΠΑ κατά την ημερομηνία λήξης της προθεσμίας υποβολής των αιτήσεων. 2 είναι τα κριτήρια για τη μοριοδότηση, 1 είναι το ατομικό ή οικογενειακό εισόδημα και ο αριθμός των ανήλικων τέκνων. Να σημειωθεί, το πρόγραμμα έχει εξαίρεση και για τους δήμους Ιστιές Εδιψού και Μαντουδίου Λίμνης Αγίας Άννας Ευβοίας λόγω της μεγάλης καταστροφής εκεί όπου τις φωτιές. Εκεί λοιπόν οι εκτενεύσεις προσφέρονται από τον κοινωνικό τουρισμό φτάνουν ακόμη και τις 12. Αυτά λοιπόν, περισσότερες μέρες σε κάποιες περιοχές, οπότε κάντε τις αιτήσεις μέχρι 23 του μήνα το περιθώριο. Πάμε στα τηλέφωνά μας. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Καλημέρα και σε εσάς. Θέλω να ρωτήσω, έχω ένα δικό μου γενικό άτομο, το οποίο είναι με ειδικές ανάγκες, έχει από πρόνοια φόρο ζωής, 98% αναπηρία. Και επειδή δεν ξέρουμε, βέβαια στην πλατφόρμα μέσα είδα ότι μπορούν να πάρουν εισιτήρια τουρισμού και αυτά τα άτομα. Πηγαίνω στα ΚΕΠ που λέει στην πλατφόρμα μέσα να επενδυθούμε και τα ΚΕΠ μου λένε δεν ξέρουμε τίποτα, δεν έχουμε ενημέρωση. Δεν ξέρω πού να επενδυθώ, πού να πιάσω. Μιλάμε για το συγκεκριμένο πρόγραμμα, έτσι. Ναι. Πρέπει να μπείτε στη σελίδα του ΟΑΕΔ ηλεκτρονικά, σε εκεί που λέει κοινωνικός τουρισμός και να ακολουθήσετε τα βήματα που είναι πάρα πολύ εύκολο να κάνετε την αίτηση, γιατί την έχω κάνει και εγώ, είναι πανεύκολη. Μπορώ να την κάνει, δηλαδή να με... Πώς...
Δεν ξέρω πώς γίνεται. Δεν έχετε έναν άνθρωπο που να γνωρίζει από διαδίκτυο κάποια βασικά μπορώ πράγματα. Μπορώ κι εγώ. Είναι πανεύκολο. Μπαίνετε στη σελίδα του ΑΕΠ, www.ev.gr, και εκεί που λέει κοινωνικός τουρισμός, πατάτε εκεί πάνω και σας λένε τι βήματα θα ακολουθήσετε για να κάνετε την αίτηση. Είναι πανεύκολο. Πραγματικά πανεύκολο. Ωραία. Εντάξει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Τίποτα, να είστε καλά. Αν υπάρξει οποιοδήποτε πρόβλημα, μας ξανακαλείτε. Μήπως μπορώ να βοηθήσω με άλλον τρόπο. Να είστε καλά, καλημέρα. Είναι πανεύκολο πάντως να ξέρετε, επειδή το έχω κάνει και εγώ, την έχω κάνει και εγώ την αίτηση, που και εγώ και αυτά, όταν είναι να κάνω κάποια αίτηση, δεν το έχω καθόλου, πραγματικά δεν το έχω καθόλου. Είναι κάποιοι που είναι, δεν ξέρω, πολύ έτοιμοι για όλα αυτά. Παρότι το διαδίκτυο το πάω καλά, όταν είναι να κάνω καμία αίτηση, δεν ξέρω, είναι αυτό που έχεις το άγχος, μην κάτι πατήσεις λάθος, μην κάτι κάνεις λάθος, αλλά είναι τόσο απλά τα πράγματα και τόσο απλά τα βήματα για να κάνεις τη σχετική αίτηση για τον κοινωνικό τουρισμό, που δεν θέλει απολύτως τίποτε. Άρα λοιπόν, μια εύκολη διαδικασία. Μπαίνετε στη σελίδα του ΑΕΔ, εκεί που λέει κοινωνικός τουρισμός. Ακολουθείτε τα βήματα με τους κωδικούς τάξης NET. Πανεύκολο, πανεύκολο. Σε τρία πράγματα έτσι δίνετε κάποιες απαντήσεις, αν είστε έγκαμος κτλ. Κτλ. Για να μπορέσετε να κάνετε την αίτηση. Πανεύκολο, βγαίνουν τα αποτελέσματα άμεσα. Ξεκινά τώρα από 1η Αυγούστου, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε φέτος δηλαδή, μέχρι και του χρόνου τον Ιούλιο. Άρα λοιπόν υπάρχει χρονικό περιθώριο. Δεν μπορέσετε φέτος το καλοκαίρι. Είναι και το φθινόπωρο, είναι και τα Χριστούγεννα, είναι και το Πάσχα, είναι και ο Ιούνιος, ο επόμενος Ιούνιος, ο επόμενος Ιούλιος. Άρα υπάρχει χρονικό περιθώριο. Κάντε τις αιτήσεις και πραγματικά είναι μια καλή ευκαιρία να περάσει κανείς ξένα σε διακοπές και πάρα πολύ οικονομικές. Σε κάποιες περιπτώσεις δεν χρειάζεται να βάλεις ούτε ένα ευρώ από την τσέπη σου. Πάμε λοιπόν σε διαφημίσεις και επανερχόμαστε λίγα λεπτά. Πολλά ακόμη έχουμε να συζητήσουμε εδώ στην πρωινή ατζέντα. Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για άνω των 8 ετών. Εδώ λοιπόν για το τελευταίο μέρος της εκπομπής και υπάρχει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον για τους νέους να ασχοληθούν με τη γη, να ασχοληθούν με τα αγροτεμάχια. Τώρα έχουμε την επέκταση και νέα χρηματοδότηση όσον αφορά τους νέους αγρότες. Θα πάμε να δούμε λοιπόν ποιους αφορά, πώς μπορούν να κάνουν τις αιτήσεις, όλες τις σχετικές πληροφορίες μας τις δίνει και ο Περιφερειάρχης, ο Κώστας Αγοραστός, σχετικά με τα 13,5 εκατομμύρια που θα δοθούν σε σύνολο πάνω από 50 εκατομμύρια όλο το πρόγραμμα. Να δούμε λοιπόν όλες τις λεπτομέρειες, γιατί υπάρχουν τα προβλήματα των αγροτών, τα οποία είναι υπαρκτά και πάρα πολλά και εν μέσω ενεργειακής κρίσης. Ωστόσο, είναι και πολλοί αυτοί οι οποίοι λένε: έχω τα χωράφια από τον πατέρα μου. Θέλω να επεκτείνω τις καλλιέργειες. Θέλω να αλλάξω και τις καλλιέργειες, γιατί οι νέοι πλέον σκέφτονται και άλλες μορφές καλλιέργειας. Και άλλα πέρα από τα σιτάρια, τα βαμβάκια και τα καλαμπόκια. Και άλλα πράγματα. Αρωματικά φυτά. Πόσο πραγματικά μπήκαν για τα καλά στη ζωή μας. Superfoods όπως είναι τα κράμπερι και διάφορα άλλα. Αμύγδαλα. Πάρα πολλοί νέοι ασχολούνται με την αμυγδοκαλλιέργεια τα τελευταία χρόνια. Και είναι σημαντικό και είναι αυτό που έλεγα στο ξεκίνημα της εκπομπής, να είμαστε αυτάρκεις. Να μπορούμε πλέον να μην χρειάζεται να παίρνουμε προϊόντα από άλλες χώρες, γιατί μπορεί να βρεθούμε σε μια επιστημική κρίση, σε μια ενεργειακή κρίση όπως βιώνουμε τώρα. Πάμε να δούμε λοιπόν τα προγράμματα νέων αγροτών. Ξεκινά άμεσα το πρόγραμμα νέων αγροτών, καθώς εξασφαλίστηκαν άλλα 13,5 εκατομμύρια ευρώ από πλευράς Περιφέρειας Θεσσαλίας. Πρόγραμμα για τους νέους γεωργούς, βλέποντας τη ζήτηση το οποίο είχε το πρόγραμμα και δεχόμενοι τις πιέσεις από νέους γεωργούς οι οποίοι θέλαν να ενταχθούν αλλά βρισκόταν επιλαχόντες, καταφέραμε σε συνεργασία με το Υπουργείο Γεωργικής Ανάπτυξης, Αγροτικής Ανάπτυξης και τον κύριο Γιωργαντά, τον οποίο θέλω να ευχαριστήσω, να προχωρήσουμε σε μία αύξηση του προϋπολογισμού. Και πήραμε μία αύξηση του προϋπολογισμού κοντά στα 13.500.000 ευρώ και συνεπώς το πρόγραμμα για τους νέους αγρότες φτάνει περίπου στα 58 εκατομμύρια ευρώ συνολικά. Με τα 13,5 εκατομμύρια θα ενταχθούν νέοι αγρότες, νέα πρόσωπα δηλαδή, για να μπορέσουμε να τονώσουμε σε μια δύσκολη περίοδο και τη γεωργία και μάλιστα αυτούς που πραγματικά θέλουν να μείνουν στη γεωργία και προτρέπω τους πραγματικούς αγρότες να καταθέσουν τα χαρτιά και να εγκριθούν, γιατί τότε μόνο έχουμε την προστιθέμενη αξία. Γιατί τα ευρωπαϊκά προγράμματα έχουν ένα πρωτόκολλο και το πρωτόκολλο αυτό δεν επιτρέπει
να υπάρχουν διαζευτικές ενέργειες. Δηλαδή ναι, μεν, αλλά. Δηλαδή ναι, νέος αγρότης, αλλά στο τέλος να μην μείνουν νέος αγρότης. Αυτά δεν τα επιτρέπει η Ευρώπη, γι' αυτό χρειάζεται ιδιαίτερη προσοχή σε εκείνους οι οποίοι θέλουν να εκμεταλλευτούν με την καλή έννοια το πρόγραμμα αυτό. Στόχος του προγράμματος είναι οι αγρότες να παραμένουν και αγρότες, ώστε τα χρήματα αυτά να αξιοποιηθούν κατάλληλα στην πολύτιμη γη μας. Τώρα, σε μια εκτακτή είδηση, αυτήν την ώρα πάνε στην Ουκρανία Μακρόν, Ντράγκη και Σόλτς. Έχουν κυκλοφορήσει ήδη στο διαδίκτυο φωτογραφίες των τριών μέσα από το τρένο πηγαίνοντας στο Κίεβο. Μακρόν, Ντράγκη και Σόλτς σε τρένο με προορισμό το Κίεβο. Μια φωτογραφία που κυκλοφορεί ήδη στο διαδίκτυο, αυτήν την ώρα βρίσκονται σε τρένο. Λοιπόν, πάμε στα δικά μας, πάμε να συνεχίσουμε την τοπική μας επικαιρότητα φυσικά με πολλά ακόμη θέματα που έχουμε να συζητήσουμε εδώ στην πρωινή ατζέντα. Και όταν έχουμε καινούργιες παιδικές χαρές, καινούργιους παιδικούς σταθμούς, χαρά, η χαρά των παιδιών, αυτές οι εικόνες είναι συγκλονιστικές. Επίσης, οι παιδικές χαρές, Γιώργο, δεν έχουν καμία σχέση με αυτές που παίζαμε εμείς. Τα παιδιά μας θα παίζουν σε αυτές τις εκπληκτικές πλέον παιδικές χαρές, που είναι ISO, που έχουν ISO μάλλον, πιστοποίηση, πανέμορφες, πιο εκπαιδευτικές για τα παιδιά, με περισσότερη ασφάλεια και βεβαίως ούτε τσιμέντο να χτυπάνε κάτω. Οι περισσότερες έχουν και ένα υλικό πλέον που και να πέσεις δεν χτυπάς. Και είναι και για όλες τις ηλικίες. Βλέπεις κούνιες για βρέφη, κούνιες για μεγαλύτερες ηλικίες. Είναι ο χώρος προστατευόμενος για να παίζουν τα παιδιά. Αρκεί να παραμένει και έτσι ο χώρος. Να παραμένει δηλαδή ασφαλής. Να μην πάμε και κάνουμε ζημιές. Να μην πάμε και να καταστρέφουμε τη δική μας περιουσία και είμαστε και εμείς οι ίδιοι μετά που πάμε και γκρινιάζουμε ότι έχουν χαλάσει παιδικές χαρές. Είναι στολίδια. Είναι οι χώροι πραγματικά χαράς και διασκέδες για τα μικρά παιδιά. Βλέπετε. Πάμε να δούμε και αυτές τις υπέροχες εικόνες, τους λιλιπούτιους οι οποίοι απολαμβάνουν τη νέα αυτή παιδική χαρά. Εγκαινιάστηκε σήμερα το πρωί και δόθηκε προς χρήση στα παιδιά η νέα σύγχρονη λειτουργική και ευρωπαϊκών προδιαγραφών ως προς την ασφάλειά της παιδική χαρά στη θέση Αλωνάκη της Νέας Αγχιάλου από το Δήμαρχο Βόλου, κύριο Αχιλέα Μπέο. Πρόκειται για τη δεύτερη παιδική χαρά που κατασκευάστηκε στη Νέα Αγχιάλου, ενώ από την έναρξη του προγράμματος έχουν κατασκευαστεί σε όλο το Δήμο άλλες 41 και απομένουν 9 σε δημοτικές ενότητες προκειμένου να ολοκληρωθεί. Ο κ. Μπέος αναφέρθηκε στην εξέλιξη που υπήρξε, επισημένοντας χαρακτηριστικά ότι στόχος για τη Δημοτική Αρχή είναι να βελτιώνει την καθημερινότητα των δημοτών και να υλοποιεί έργα ουσίας. Είναι σημαντικό, αλλά είναι συνέχεια αυτών των δεσμεύσεων που έχουμε κάνει και το υλοποιούμε κατά γράμμα. Πάνω από 55 παιδικές χαρές σε όλο το Βόλο και την περιφέρεια. Θεωρώ ότι έχουμε κοντεύουμε στους 50, 4-5 έχουν μείνει. Να χαίρονται τα παιδάκια, κοιτάξτε να δείτε, ένα αριστούργημα είναι. Να το χαρούν, προστατεύει τα παιδιά από άλλα πράγματα. Είναι σε ένα τρομερό και φοβερό περιβάλλον, μπράβο. Να το χαρούν και καλό καλοκαίρι σε όλους. Περιχαρείς οι γονείς και τα παιδιά, βεβαίως οι πρωταγωνιστές που ήταν εκεί και θα την έχουν πλέον προς χρήση για να μπορούν και να παίξουν. Πάμε και ένα 13. Η χαρά λοιπόν της ζωής, αυτά τα παιδιά, πανέμορφα παιχνίδια, παίζουν πλέον με ασφάλεια, κάθεται και ο γονιός και όμορφα τα παρακολουθεί και είναι και εκπαιδευτικά παιχνίδια, έτσι, και εννοείται πως έρχονται κοντά και με άλλα παιδιά, κοινωνικοποιούνται ωραίες εικόνες. Καλημέρα και στη μακρινή Γερμανία, στην κυρία Τούλα που μας παρακολουθεί, την αγάπη μας με το καλό, να την καλοδεχτούμε και στην Ελλάδα φυσικά, στον κύριο Θανάση Κούτρα. Σε όλους εσάς που μας παρακολουθείτε και από το εξωτερικό και μας στέλνετε τα πολλά σας μηνύματα, αλλά και σε όσους μας παρακολουθείτε εδώ από την πανέμορφη Θεσσαλία, από τη χώρα μας. Πάμε να δούμε τι γίνεται και με τις βεβαίως και με άλλα ρεπορτάζ και να κλείσουμε με την εθελοντική αιμοδοσία της ΟΕΒΕΜ. Να δούμε λοιπόν, γιατί πρέπει πριν πάμε διακοπές να δώσουμε λίγο από το χρόνο μας, να δώσουμε αίμα, γιατί έτσι πραγματικά σώζουμε ανθρώπινες ζωές. Προστατεύουμε ανθρώπους οι οποίοι πάνε για αιμοκάθαρση συνεχώς, χρειάζονται το αίμα, χρειάζονται για τους χρόνια πάσχοντες. Λίγα λεπτά θα δώσουμε από το χρόνο μας. Γίνεται και ένα check-up έτσι για την υγεία μας μέσω του αίματος που δίνουμε, γιατί αν δώσεις αίμα γίνεται και έλεγχος, δεν μπορούν να το μεταγγίσουν σε κάποιον χωρίς να γίνει έλεγχος. Οπότε γίνεται και ένα check-up για το αν έχουμε και κάποιο πρόβλημα υγείας. Πάμε να δούμε λοιπόν το σχετικό ρεπορτάζ και επανερχόμαστε. Στην κεντρική πύλη, στο λιμάνι του Βολού, πραγματοποιήθηκε από τις 9 σήμερα το πρωί μέχρι τη 1 το μεσημέρι η δράση της εθελοντικής αιμοδοσίας που διοργάνωσε η Ομοσπονδία Επαγγελματοβιοτεχνών Μαγνησίας σε συνεργασία με το Σύλλογο Εθελοντών Αιμοδοσίας Νομού Μαγνησίας, η Αλληλεγγύη.
Μπορούσαν να συμμετέχουν εθελοντές αιμοδότες που διαθέτουν ήδη ταυτότητα αιμοδότη, αλλά και νέοι εθελοντές οι οποίοι θα αποκτήσουν κάρτα μέλους. Οι συμμετέχοντες θα έχουν τη δυνατότητα να ζητήσουν μέσω της ΟΕΒΕΜ φιάλες αίματος σε περίπτωση που χρειαστούν οι ίδιοι συγγενικό πρόσωπο αλφαβαθμού. Το μήνυμα ήταν συγκεκριμένο από πλευράς των διοργανωτών και πιο ειδικά της Ομοσπονδίας Επαγγελματοβιοτεχνών, επισημένοντας ότι σε κάθε περίπτωση αυτό που λείπει στη σημερινή εποχή είναι ο αλτρουισμός, ο οποίος πρέπει να ενισχυθεί. Είναι η δεύτερη συνεχόμενη χρονιά που η Ομοσπονδία κάνει αυτή την προσπάθεια να μαζέψει κάποιες φιάλες αίματος και να δημιουργήσει μια τράπεζα που όλοι χρειαζόμαστε. Αυτή η προσπάθεια ξεκίνησε πέρσι. Είχαμε σκοπό να την ξεκινήσουμε πιο νωρίς, αλλά λόγω του COVID δεν μπορέσαμε να κάνουμε. Κάτι που ξεκίνησαμε πέρσι, μαζέψαμε αρκετά φιάλες αίματος και πέρσι και φέτος. Θα συνεχίσουμε την προσπάθεια αυτή και του χρόνου, έτσι ώστε να είμαστε χρήσιμοι και στην κοινωνία, έτσι, αλλά και στους πολίτες. Όχι τόσο όσο θα θέλαμε, αλλά πιστεύω ότι ο κόσμος σιγά σιγά αρχινά να ευαισθητοποιείται. Είχαμε και χθες την Παγκόσμια ημέρα αιμοδοσίας, οπότε έδωσε και αρκετός κόσμος χθες. Την επόμενη φορά πιστεύω ότι θα έχουμε περισσότερη μεγαλύτερη συμμετοχή. Ξέρουμε πόσες φιάλες έχουν συγκεντρωθεί σήμερα? Δεν γνωρίζω κάτι ακόμα, γιατί ακόμα είναι μέσα οι άνθρωποι. Όχι όμως τόσο όσο θα θέλαμε. Να. Και γι' αυτό ίσως θα πρέπει όλος ο κόσμος να ευαισθητοποιεί σε αυτό το τομέα, να συμμετέχει είτε στην αιμοδοσία, είτε στο νοσοκομείο, είτε με το Σύλλογο της Αλληλεγγύης, οι οποίες τα παιδιά κάνουν μια πολύ μεγάλη προσπάθεια για να είναι κοντά στους πολίτες. Και προχωράμε στο επόμενο βήμα και στην επόμενη εκδήλωση πάλι. Δίνω αίμα λοιπόν, δίνω ζωή, ήταν το μήνυμα που στάλθηκε από όλους όσοι συμμετείχαν. Αυτά λοιπόν όσον αφορά και την εθελοντική αιμοδοσία, ήταν και η μέρα αιμοδότη, οπότε έγιναν και πάρα πολλές εκδηλώσεις. Εμείς πάμε σε διαφημίσεις και επανερχόμαστε να κλείσουμε μαζί και αυτή την πρωινή ατζέντα. Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για άνω των 8 ετών. Και με αυτά και με αυτά φτάσαμε και σήμερα στο τέλος της πρωινής ατζέντας. Αύριο Παρασκευή, πρώτα Θεός, θα είμαστε εδώ να κλείσουμε και αυτή την εκπομπή, αλλά βεβαίως και αυτή την εβδομάδα του Ιούνιου. Μην το ξεχνάτε με τίποτα. Είμαστε και κοντά στο τέλος και αυτή τη σεζόν, μια σεζόν που τα είχε πραγματικά όλα. 5η 16 του Ιούνιου, ο Βασίλης ο Χαραμπάσης, ο Γιώργος ο Μπαρτζόκας, η Έλενα Κυριαζίδου και εγώ, σας ευχόμαστε να έχετε μια υπέροχη ημέρα. Ραντεβού αύριο Παρασκευή. Καλημέρα, καλή δύναμη σε όλους.